Καλησπέρα, παιδιά. Ευχαριστούμε που ήρθατε. Ευχαριστώ από την καρδιά μου και το εννοώ το Μαουρίτσιο και το Χόρχε και τη Βερόνικα που κάθεται εκεί σεμνή και διακρατική. Είναι, να σας συστήσω, αν το καταλάβετε, από τον Δημήτρη, η κόρη του Έγκλερ, από τους 9 ομήρους του Τουπαμάρος και μεγάλωσε έχοντας τον πατέρα της στη φυλακή. Λοιπόν, το βιβλίο αυτό και ευχαριστούμε βέβαια και τους μεταφραστές μας. Το βιβλίο αυτό είναι και ιστορία και βίωμα. Συνδέει το προσωπικό βίωμα, εμπειρία του συγγραφέα με την ιστορία της επαναστατικής βίας στην Ελλάδα από τη μεταπολίτευση μέχρι το 2002. Με τέτοιο τρόπο που να αναδεικνύεται η ιστορική αλήθεια της ένοπλης πάλης και να εξηγείται η προσωπική πορεία του Αντώνη, που αξιώθηκε να πάρει μέρος σε αυτή, όπως το λέει ο ίδιος. Περιγράφει επίσης, και γι' αυτό σας βεβαιώνω είναι πάρα πολύ σημαντικό, και τις εσωτερικές διεργασίες που κάνουν έναν ειρηνικό άνθρωπο να προσφύγει στη βία ως το μόνο δρόμο για να εξαλειφθούν οι αιτίες που γεννούν τη βία. Αναφέρεται σε ιστορία που έχει συμβεί, ιστορία συντελεσμένη. Και αν θέλουμε να ερμηνεύσουμε τη σύγχρονη τραγωδία που ζούμε, αν θέλουμε να συζητήσουμε πώς θα βρούμε την έξοδο από αυτήν, ίσως είναι χρήσιμο να ξαναδούμε λίγο με άλλο μάτι τη σύγχρονη, την πρόσφατη ιστορία. Το βιβλίο το διατρέχουν ορισμένες θεμελιακές ιδέες. Σε υποκειμενικό επίπεδο, αυτό που ο Δημήτρης Κουφοντίνας ονομάζει σύγκρουση αξιών, που τον ακολουθεί σε όλη την ένοπλη διαδρομή του. Είναι η ίδια σύγκρουση που αντιμετωπίζουν στην πιο ακραία της μορφή όσοι αποφασίσουν να πιάσουν όπλο για την ελευθερία. Κλέφτης ή νοικοκύρης. Για την ελευθερία, για τη ζωή, να διακινδυνεύσουν να χάσουν την προσωπική τους ελευθερία και τη ζωή τους. Ο Δημήτρης την αντιμετωπίζει από την αρχή της ένταξής του στον παράνομο τόπο. Όταν οριμάζει πολιτικά στο θερμό ελληνικό μεταπολιτευτικό κλίμα των μαχητικών αυτόνομων ταξικών αγώνων, στο θερμό διεθνές κλίμα, νίκη Βιετκόκ του 1975, Παλαιστίνη, ευρωπαϊκά, λατινοαμερικανικά, Αντάρτικα. Πώς την ξεπερνά? Απλά όπως λέει ο ίδιος. Αφού πιστεύω ότι πρέπει να γίνουν αυτές οι ένοπλες ενέργειες, δεν μπορώ να περιμένω από κάποιον άλλο να τις κάνει. Θα μπω ίδιος στο χορό. Τον άκουγα να επαναλαμβάνει συχνά έτσι στο σπίτι τους στίχους του Χικμέτ. Αν δεν καώ εγώ, αν δεν καείς εσύ, πώς θα γίνουν τα σκοτάδια λάμψη? Αρχή της ηθικής ελευθερίας. Δηλαδή, τι θυσιάζεις για αυτή? Για την ανάλυση του χρειάζεται η πένα ενός Ευρυπίδη, ενός Σολομού. Για την πραγματοποίησή του, οι μαρτυρίες του Ρέντι, του Χρήστου Κασίμη, στη Δάφνη του Λάμπρου Φούντα, στην κατάληψη του Πάντο του Ρικάρντο Σαμπάλσα, παντού, σε κάθε βουνό, πόλη, φυλακή, εδώ και όπου γης. Σε αυτή τη σύγκρουση αξιών, η απάντηση δεν δίνεται μια και έξω. Ο αγωνιστής τη βιώνει καθημερινά, κάθε στιγμή, τον ακολουθεί διαρκώς, μέχρι που φτάνει η στιγμή να ξαναμπεί μπροστά του ξανά ως άλλο μεγάλο δίλημμα. Είναι η τελευταία επιλογή της ελεύθερης διαδρομής του. Ο Δημήτρης, απέναντι στην αναπάντητη καθεστωτική επίθεση, απέναντι στην προδοσία συντρόφων και ιδεών, αποφασίζει, το 2002 να κάνει πολιτική με το ίδιο του το σώμα. Να δώσει έτσι, όσο μπορούσε τότε, τη μάχη των ιδεών. Η μάχη των ιδεών αποτελεί τη βασική ιδέα που διαπερνά το βιβλίο. Θα έλεγα, αν θέλετε, ότι είναι ολόκληρο το βιβλίο. Ο Δημήτρης Κουφοντίνας βλέπει τη συγκεκριμένη μορφή ένοπλης που διάλεξε, την ένοπλη προπαγάνδα δηλαδή, να αποτελεί για αυτόν, στην ουσία, την πιο πρόσφορη μορφή στις τωρινές συνθήκες διεξαγωγής της ιδεολογικής πάλης. Και γι' αυτόν, όπως είπε και ο Νίκος, όπως το είπε και ο ίδιος, είναι το σημαντικότερο στοιχείο, η ιδεολογική πάλη. Ο Δημήτρης Κουφοντίνας δεν είχε την αυταπάτη ότι η οργάνωσή του, την οποία σταθερά θεωρεί ένα απλό στοιχείο και όχι το κέντρο του κινήματος, θα οικοδομούσε μια ολοκληρωμένη και αποκλειστική στρατηγική για την ανατροπή της καπιταλιστικής κοινωνίας και το χτύπημα του υπερελισμού. Αλλά αντιθέτως, έχοντας συνείδηση της πραγματικότητας, δρούσε στο μερικό επίπεδο της διαμόρφωσης των ιδεολογικών όρων για την ανάδειξη και συγκρότηση από ευρύτερες κοινωνικές και πολιτικές δυνάμεις μιας πολύπλευρης πολιτικής στρατηγικής για την κοινωνική χειραφέτηση. Με αυτή την έννοια θεωρούσε ότι οι ένοπλες παρεμβάσεις λειτουργούσαν ως αποτελεσματικοί πολλαπλασιαστές της κύριας πλευράς της δράσης,
της συμβολής δηλαδή που λέμε στην ιδεολογική πάλη. Σκοπός ήταν η προσπάθεια να ερμηνεύσουν οι πραγματικοί αποδέκτες του λόγου της οργάνωσης, η κοινωνία της εργασίας, με όρους αλήθειας, τη συστημική πραγματικότητα. Να χτυπηθεί το κυρίαρχο και οργανωμένα παραγόμενο και αναπαραγόμενο καπιταλιστικό ψεύδος. Ταυτόχρονα, συνδέοντας τη δράση με το όραμα του αυτοδιαχειριζόμενου σοσιαλισμού, έδειχνε και τη σχέση των μερικών αντιστάσεων τόσο μεταξύ τους, όσο και με το οραματικό στόχο όλων. Συγγνώμη. Έχω πιει 3 κιλά νερός. Αυξάνοντας έτσι την κατανόηση γύρω από τη σχέση της μερικής δράσης με κάθε κοινωνική δυναμική. Συνοψίζοντας ως εδώ, η δράση της οργάνωσης ενέτεινε και από κάποιο σημείο και ύστερα διατηρούσε μια πλευρά του ιδεολογικού πολέμου, του σφοδρού ιδεολογικού πολέμου, που έρχεται πολύ πριν από τη 17 Νοέμβρη. Διαπερνά την ίδια τη συγκεκριμένη δράση, περνά μέσα από αυτό το βιβλίο, πράγμα που έγινε φανερό με τη βίαιη ιδεολογική αντιπαράθεση που προκάλεσε η έκδοσή του, και συνεχίζει συμμετέχοντας σε παραγωγή αποτελεσμάτων στο μέλλον. Μια από τις βασικότερες ιδέες που φέρει αυτό το βιβλίο είναι η συνέχεια του αγώνα. Η συγκεκριμένη ένοπλη μεταπολιτευτική μορφή ήταν μία από τις μορφές που εκδηλώνεται το αντιστασιακό εξεγερτικό πνεύμα που διατρέχει την ιστορία αυτού του τόπου. Αυτή η ιδέα αποτυπώθηκε παραστατικά από το εξώφυλλο κιόλας, με το χορό των ανταρτών από τη δεκαετία της φωτιάς, από μια εικόνα του εξεγερτικού Νοέμβρη, της γενιάς που σημάδεψε τόσο το Δημήτρη Κουφοντίνα. Ο Δημήτρης θεωρεί ότι οι ρίζες του μεταπολιτευτικού αντάρτικου πόλης είναι οι ίδιες οι ρίζες της ταξικής πάλης στη χώρα. Οι νέοι αγώνες προέρχονται από τους παλιούς αγώνες που έσπηραν οι παλιοί αγωνιστές. Το έδαφος για να βλαστήσουν παραχωρήθηκε από την απόσυρση της παραδοσιακής αριστεράς από τον επαναστατικό τόπο με τυπικό σημείο καμπής το 1956, με την πλήρη και επίσημη επικράτηση του ειρηνικού και ομαλού δρόμου που λέμε, των μεταρρυθμίσεων και της ταξικής συνεργασίας. Εκεί τοποθετείται και χρονικά η απαρχή του αντάρτικου πόλης, οι διεργασίες δηλαδή. Η αντίληψη αυτή της συνέχειας καθορίζει και την αντίληψη του Δημήτρη Κουφοντίνα για την ανάπτυξη της επαναστατικής διαδικασίας, που θα λέγαμε στα ελληνικά. Η απεύθυνση της οργάνωσης γινόταν σε μια κοινωνία με συγκεκριμένα κοινωνικά χαρακτηριστικά που σχετιζόταν με τη θέση και την ανάπτυξη του ελληνικού καπιταλισμού από μια πολύ συγκεκριμένη άρχουσα τάξη, αυτό που λέγανε ΕΛΜΑΤ, και με μια συγκεκριμένη διαδρομή κοινωνικών αγώνων που έδωσαν την αντίσταση και την επανάσταση της δεκαετίας του 40 και του 50. Η δράση λοιπόν έπρεπε να λαμβάνει αυτά τα χαρακτηριστικά υπόψη και να εναρμονίζεται με την ιδιαίτερη πολιτική κουλτούρα της ελληνικής κοινωνίας. Αυτά τα χαρακτηριστικά, πολιτικά, κοινωνικά, ιστορικά, είναι που καθόρισαν και τη λεγόμενη ελληνική εξαίρεση όσο αφορά τη διάρκεια μιας οργανωμένης αντιβίας σε συνθήκες αστικής δημοκρατίας. Γιατί μην ξεχνάμε ότι οι απαρχές του Αντάρτικου ξεκίνησαν στα μέσα, πριν τη δικτατορία, στα μέσα της δεκαετίας του 60, όταν στη χώρα λειτουργούσε έστω και κουτσουρεμένη και στρεβλή, αλλά ήταν μια κάποια κοινοβουλευτική δημοκρατία. Το βιβλίο αποτελεί με αυτή την έννοια ένα πρώτο απολογισμό του μεταπολιτευτικού κύκλου του αντάρτικου πόλης που γίνεται σε σταθερή κατεύθυνση της αυτογνωσίας και της προοπτικής όποιου επαναστατικού κινήματος. Ο Δημήτρης Κουφοντίνας διευκρινίζει βέβαια ότι αυτός ο απολογισμός, και είναι πολύ σημαντικό γι' αυτό, δεν μπορεί να γίνει με όρους νίκης ή ήττας, αυτοδικαίωσης ή δικαίωσης κάποιων επιλογών ή αποτυχίας κάποιων άλλων. Άλλωστε, στην περίοδο που αναφέρεται, τα τελευταία 40-50 χρόνια, έχουν δοκιμαστεί πολλές πολιτικές και συνδικαλιστικές εμπειρίες. Όσο αφορά ειδικότερα το ένοπλο, τη 17 Νοέμβρη, με τι μέτρο θα υπολογίσουμε, για παράδειγμα, τη συμβολή του στον εμπλουτισμό του κινήματος σε μορφές αγώνα, το ράγισμα της εικόνας του αίτητου των διάφορων υπηρεσιών και εξουσιών του κράτους, τη διατήρηση της ιδέας της σύγκρουσης και της ρήξης, το κράτημα της εξεγερτικής πίθας σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς. Το ίδιο αυτό το βιβλίο του δίνει, προσπαθεί τουλάχιστον να το κάνει, ένα καθρέφτισμα εκείνης της εποχής και των συγκεκριμένων μορφών πάλης, αλλά και αφορμή για αυτή και για κάθε συζήτηση. Αυτός ο απολογισμός της συγκεκριμένης ιστορικής ένοπλης εμπειρίας
θέτει το ζήτημα της στρατηγικής και επομένως της τακτικής του κινήματος. Η αντίληψη που κυριάρχησε ήταν η αντιμετώπιση της εξέγερσης και επομένως της ανάπτυξης της επαναστατικής διαδικασίας ως ένοπλης αναμέτρησης. Αυτή η στάση ήταν στην ουσία της το στράβωμα του ραβδιού στην αντίθετη κατεύθυνση από αυτή της επίσημης αριστεράς. Ήταν η πρόταξη του ένοπλου δρόμου, όπως εκφράστηκε από τις διακηρύξεις της Αβάνας, κύρια μορφή αγώνα ένοπλος, όλες οι άλλες μορφές υποτάσσονται σε αυτόν, ως απάντηση στον πασιφισμό και την πλήρη απόρριψη του δυναμικού αγώνα από την ιστορική αριστερά. Ο Δημήτρης Κουφοντίνας εισάγει τον προβληματισμό που προκύπτει από την πείρα των μέχρι τώρα επαναστάσεων, που αποτελούν, μην το ξεχνάμε, την καλύτερη επαναστατική θεωρία, που διδάσκει ότι η εξέγερση είναι μια διαλεκτική σύνθεση όλων των μορφών αγώνα, ειρηνικών και βίων, νόμιμων και παράνομων, άοπλων και ένοπλων. Και αντιστοίχως, όσον αφορά την ανάπτυξη της επαναστατικής διαδικασίας, όλες οι μορφές είναι το ίδιο έγκυρες, το ίδιο νομιμοποιημένες, με την προτεραιότητά τους να καθορίζεται από το ίδιο το κίνημα και την ανάπτυξή του. Έτσι που η διπλή εξουσία ανορίζεται ως μια δυναμική κατάσταση κατά την οποία αντιπαράθεση στην αστική εξουσία να αποτελεί η λαϊκή αντιεξουσία του οργανωμένου και δυναμικά δρόντα λαού, με παρέμβαση σε διάφορα επίπεδα βέβαια και τοπικά και γενικά. Όπως το διατυπώνει ακριβώς ο Δημήτρης Κουφοντίνας, όταν ο εχθρός χρησιμοποιεί όλα τα μέσα εναντίον μας, εμείς γιατί διστάζουμε να απαντήσουμε σε όλα τα πεδία? Και πώς τελικά θα κάνουμε την επανάσταση αν αποκλείσουμε τη δυναμική ένοπλη μορφή? Μόνο με γαρίφαλα αποκλείεται. Σχηματικά μιλώντας, το ζήτημα προς συζήτηση που μπαίνει είναι ούτε καθαρός αυθορμητισμός, ούτε καθαρή πολιτικο-στρατιωτική οργάνωση, αλλά σύνδεση, εναρμονισμός, συμπόρευση στους ρυθμούς και ταυτόχρονα εξέλιξη των εξεγραμμένων τόπων με τη δυναμική τους οργάνωση. Κλείνοντας, για να συνοψίσω το πνεύμα του βιβλίου, όπως το αισθάνομαι, θα χρησιμοποιήσω τα λόγια του Μάρξ. Δεν είμαστε υποχρεωμένοι να επεξεργαστούμε ένα σχέδιο που να ισχύει για όλες τις εποχές που θα έρθουν. Κατά συνέπεια, αυξάνεται το καθήκον μας για το παρόν. Επήγει να κάνουμε αμήλικτη κριτική όλων όσα υπάρχουν. Αμήλικτη με την έννοια ότι η κριτική μας δεν πρέπει να φοβάται ό,τι υπάρχει. Αμήλικτη με την έννοια ότι η κριτική μας δεν πρέπει να φοβάται ούτε τα ίδια της τα συμπεράσματα, ούτε τη σύγκρουση με τις κατεστημένες εξουσίες. Ευχαριστώ. Να είστε καλά.